Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Κυριακή στο χωριό και πάλι κοντά σας. Αυτή τη φορά από την Ακρολίμνη της Πέλας. Ένα χωριό που είναι στις καρδιές μας. Γιατί μπαίνει με δυναμικές καλλιέργειες, με βιολογικές καλλιέργειες, με πολύ δυναμικούς ανθρώπους. Ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται εδώ με τον τόπο τους και τον αγαπάνε. Η Ακρολίμνη έχει γίνει γνωστή νωρίτερα από την Πινελόπη Δέλτα. Ήτανε κάποτε το γυμνό χωριό, ας το πούμε έτσι. Θα πούμε όμως στη συνέχεια πολύ περισσότερα. Θα πούμε πώς αποξηράνθηκε η λίμνη, θα πούμε πώς ξεκίνησε να γίνεται το χωριό μεγαλύτερο, πώς ήρθαν κάτοικοι από άλλες περιοχές, γιατί δεν είναι μόνο οι ντόπιοι εδώ. Πάμε λοιπόν να γνωρίσουμε την Ακρολίμνη. Μείνετε κοντά μας. Και νωρίτερα ότι το χωριό είναι γνωστό βεβαίως από τις δυναμικές του καλλιέργειες, τις βιολογικές του καλλιέργειες, όμως και από πολλά άλλα πράγματα που αφορούν στο παρελθόν του. Κάποια εποχή, όπως αναφέρει και στο βιβλίο της Πινελόπη Δέλτα, εδώ μαζεύτηκαν οι καπεταναίοι. Όμως μας ενδιαφέρει να πούμε κάποια πράγματα, Αντώνη μου, για τον πολιτισμό. Είναι σημαντικό κομμάτι για σας ο πολιτισμός. Είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι και πιστεύω ότι χρειάζεται περισσότερη προσπάθεια από όλους μας για να γίνουν τα πράγματα όπως πρέπει να γίνονται. Γιατί
πιστεύω ότι δεν υπάρχει τόσο προσπάθεια και ο κόσμος δεν ξέρω για ποιο λόγο. Εσείς ωστόσο είστε μια ομάδα δυναμική, δυναμική, πάρα τοπική, πολύ δυναμική, τοπική, έτσι, βέβαια. γιατί δεν είναι εύκολο σε κάθε χωριό να βρεις τόσους ανθρώπους να ασχολούνται με τα χορευτικά. Ναι, και ένας λόγος παραπάνω είναι ότι στο χωριό μας δεν είμαστε μόνο ντόπιοι ή πόντιοι. Έχουμε και τους βλάχους, είναι και κάποιοι θρακιώτες. Ναι. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο κομμάτι αυτό το πράγμα. Και κάποιοι μπλατσιώτες μου είπαν. Ναι, και μπλατσιώτες, ναι, συγγνώμη. Ναι, από τη Βλάστη. Πολύ ωραία. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο κομμάτι να τα φέρεις όλα αυτά, να τα κάνεις όλα μαζί. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, με μεγάλη προσπάθεια. Ναι. Πόσα χρόνια χορεύεις? Εγώ χορεύω 3 χρόνια. 3 χρόνια. Αρκετά μεγάλος ξεκίνησα. Αλλά ναι. θέλω να πω και κάτι πάνω σε αυτό, σε όλους τους γονείς και σε όλα τα παιδιά. Να τα διώξουμε, να τα στείλουμε προς τον πολιτισμό, προς το χορό, προς την παράδοση. Πάνω απ' όλα στην παράδοση, παιδιά. Αυτό σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ποιο είναι το όνομά σου? Μαργαρίτης Κωνσταντίνος λέγομαι. Κωνσταντίνε, πες μου. Ωραία. Εμείς με το λίγο πιο κοντά, πολύ ωραία. Μας προσπαθούμε να προάγουμε όσο το δυνατόν καλύτερα τον πολιτισμό. Όσο μας παίρνει δηλαδή. Γιατί έχουμε και τις δουλειές μας. Όποτε μπορούμε να συμμετέχουμε με το σύλλογο στα δρόμενα που γίνονται εδώ στις γύρω περιοχές, πηγαίνουμε. Δηλαδή αφήνουμε τις δουλειές σας και όλες τις υποχρεώσεις σας. Και μπορούμε να πάμε ανα πάσα ώρα και στιγμή όπως μας ζητηθεί να χορέψουμε, να συμμετέχουμε και εμείς σε κάποιες εκδηλώσεις. Τώρα μετά υπόλοιπα... Σας σύλλογος τι άλλο κάνετε εκτός από το χορευτικό? Συμμετέχετε και σε άλλα δρόμενα του χωριού ή όχι? Συμμετέχουμε. Προχθές είχαν και μια έκθεση βιβλίου, οπότε συμμετείχαν. Ναι, και στην έκθεση βιβλίου και σε ό,τι γίνεται. Δηλαδή μπορούμε εδώ ετοιμάζεστε και για βιβλιοθήκη, ξέρω. Βέβαια, ναι. Μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Βέβαια, ότι μας παίρνει από εμάς, από το δικό μας το χέρι, γιατί βοήθεια από μεγαλύτερους δεν υπάρχει πλέον. Μεγαλύτερους όταν λες ισχυρότερους εννοείς, έτσι, όχι σε ηλικία. Σε πολιτικά το γύρισα. Δεν υπάρχει πλέον. Ναι. Και ό,τι μπορούμε κάνουμε εμείς από μόνοι μας. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Μαρία, είπαμε. Βασιλική. Βασιλική. Για πες μου, Βασιλική, για το χωριό σου κάποια πράγματα. Βασικά, εγώ δεν είμαι εδώ, απλά είμαι χορεύτρια και όσο καιρό χορεύω, είναι πάρα πολύ ωραία εδώ, οι άνθρωποι είναι πάρα πολύ καλοί. Όταν ήρθα να χορέψω, με υποδέχτηκαν πολύ όμορφα, δεν υπήρχε κάποια προβλήματα. Εσύ πώς αποφάσισες από άλλο χωριό να έρθεις να χορέψεις αυτόν τον σύλλογο? Γιατί βασικά χόρευε κάποιος συγγενής μου. Εκεί μου είπε ότι είναι έτσι ωραία ομάδα, μεγάλη. Και ήρθα να χορέψω. Δεν σε έφερε κανένας κρυφός έρωτας, Όχι. Για να κοιτάξω λίγο, όχι, γιατί θα το πιάσω μέχρι το τέλος της εκπομπής. Όχι ακόμη. Για να ακούσω και την... μπράβο, εσύ είσαι η Μαρία. Για πες μου, Μαρία, 2 κουβέντες κι εσύ και για τον πολιτισμό και για το χωριό. Απλώς προσπαθούμε να κάνουμε το καλύτερο για το χωριό μας. Πρέπει απλώς και οι υπόλοιποι κάτοικοι του χωριού να βοηθήσουν, να στέλνουν τα παιδιά τους να χορεύουν στο σύλλογο, αλλά να έρθουν και αυτοί οι ίδιοι να χορέψουν, γιατί ο χορός δεν έχει ηλικία. Θα πρέπει να είμαστε πιο πολλά άτομα, να φαίνεται και καλύτερο ο σύλλογος. Αν χρειαστεί να φύγεις εκτός χωριού, για σπουδές ή για οποιοδήποτε λόγο, τι σκέφτεσαι σε σχέση με τον πολιτισμό του χωριού? Γιατί σκέψου όλοι να χρειαστεί να φύγουν για κάποιους λόγους. Πράγμα πιθανό, έτσι, για σπουδές τουλάχιστον. Αυτό είναι σίγουρο, αλλά καλό είναι να επιστρέφουμε στα χωριά μας, γιατί αν πάμε όλες τις πόλεις, τα χωριά θα μείνουν άδεια και έτσι δεν θα έχει κατοίκους τίποτα. Εντάξει, αν φύγουν κάποια παιδιά, αλλά θα ξαναγυρίσουν, πιστεύω, ειδικά αυτοί που αγαπάνε πολύ την παράδοση, θα ξαναγυρίσουν πίσω στο χωριό. Αντώνη, ποιο είναι το πιο ωραίο μέρος που μπορεί να επισκεφθεί κανείς εδώ στο χωριό σας? Θα έλεγα δεν έχουμε κάτι το τόσο αξιοθέατο στο χωριό μας ή κάτι που να έχει μείνει από τα παλιά, όπως είπαμε, για την παλιά τη λίμνη και κάτι συγκεκριμένο. Είναι τεχνητή τώρα, ένα κομμάτι. Είναι τεχνητή λίμνη, πιστεύω να πήγατε να το είδατε αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Θα το δουν και τηλεθεατές. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Έτσι λοιπόν, έμεινε ένα μικρό κομμάτι, η λίμνη αποξηράνθηκε το 1936, έμεινε ένα πολύ μικρό κομμάτι που είναι τεχνητή τώρα η λίμνη. Εμείς βεβαίως επισκεφθήκαμε όλες τις καλλιέργειες όπως μπορείτε να φανταστείτε εδώ πέρα στο χωριό. Υπάρχουν σπαράγγια, υπάρχουν οποροφόρα. Πέρα από αυτό, από τα αγροτικά, υπάρχει κτηνοτροφία, αγελάδια, υπάρχουν βεβαίως και εκκλησιές, δηλαδή θρησκευτικός τουρισμός. Πολλά πράγματα που αξίζει να ρίξετε μια πρώτη ματιά και μετά να ξεφυλίσουμε μαζί το βιβλίο της περιοχής.
Η Ακρολίμνη βρίσκεται στο νότιο-δυτικό άκρο του νομού Πέλας. Η απόσταση από τη Θεσσαλονίκη είναι 70-75 χιλιόμετρα, από τα Γιάννητσά γύρω στα 22 χιλιόμετρα. Βόρεια είμαστε Έδεσα, Αριδαία και δυτικά είναι η Βέρεια, η Νάουσα. Οι πρώτες αναφορές στα μέσα του 19ου αιώνα, γύρω στο 1850, όπου η περιοχή μας εδώ ήταν τουρκοκρατούμενη. Ο Μπέης ήταν αυτός ο οποίος ήταν με τους κολύγους εδώ πέρα και άρχισαν δηλαδή να έρχονται οι πρώτοι κάτοικοι το 1860 περίπου, όπου και οι αναφορές για το χτίσιμο της εκκλησίας γύρω στο 1870. Και βέβαια η πρώτη δουλειά των κατοίκων στην Ακρολίμνη ήταν να βρουν πρώτα νερό, όπως όλα τα χωριά, και το επόμενο με τη σύμφωνη γνώμη του Μπέη, ας πούμε, να γίνει για το θρήσκευμά του η εκκλησία. Οι πρώτοι κάτοικοι είναι γύρω στους 12-15 οικογένειες, οι οποίοι ήρθαν εδώ πέρα, μετοίκησαν εδώ πέρα γιατί υπήρχε τροφή από τη λίμνη και τα βοσκοτόπια και τα δημητριακά που καλλιεργούσαν. Στη συνέχεια, το 1923 φαίνονται και οι επόμενοι κάτοικοι, οι οικογένειες Βλάχων, οι πρώτες οικογένειες Βλάχων, και το 22 ο ελληνισμός από τον Πόντο, ο οποίος ήρθε, αλλά λόγω του ότι είχε προσβληθεί από ελονοσία, από διάφορες ασθένειες, φύγανε και πήγανε βορειότερα πάνω στην Κοζάνη και οριστικά μόνιμα ήρθαν οι πρώτοι κάτοικοι από τον Πόντο, είχαν έρθει το 1927 τον Γενάρη και η δεύτερη παρτίδα τον Απρίλιο του 1927. Το χωριό ήταν το ορμητήριο για τον Μακεδονικό αγώνα στη λίμνη στον Βάλτο, πόσο γνωρίζουμε από αυτά που έχουν γραφτεί και από αυτά που μας έχουν πει οι παππούδες. Δώσανε τις μάχες με το καπετάν ο Γκόνος ο Γιώτας, ο καπετάν Άγρας. Ο σημερινός πληθυσμός των κατοίκων της Ακρολίμνης αριθμεί γύρω στους 1.500. Η κύρια σχολεία των κατοίκων εδώ πέρα κατεξοχήν είναι αγροτική, με αραβόσιτο, σιτάρια, μυδικές, δέντρα πάρα πολλά, κτηνοτροφία και ορισμένες μεταεπιτικές βιοτεχνίες, οι οποίες έχουν μπει δυνατά στην αγορά και πάνε πάρα πολύ καλά. Βρισκόμαστε ακριβώς μέσα στην καρδιά της λίμνης των Γιαννητσών. Όταν, ας πούμε, υπήρχε η λίμνη, εξήχε γι' αυτό και λεγόταν ένας λόφος Ξέρα που λένε. Βρισκόμαστε λοιπόν σε αυτό το λόφο, όπου είναι κτισμένο αυτό το εξοκλήσι του Αγίου Νικολάου. Αυτό το εξοκλήσι κατά τα χρόνια, ας πούμε, του Μακεδονικού αγώνα είχε εξυπηρετήσει πάρα πολύ τους άνδρες του ελληνικού κομιτάτου. Γιατί εδώ, ας πούμε, συναντιότανε, από εδώ γινόταν, ας πούμε, η οργάνωση και οι μάχες όλες, μέσα στους καλαμιώνες με τις πλάβες εκείνες, τα ξύλινα και τις πλάβες κτλ. Εδώ, επειδή υπήρχαν γύρω-γύρω όλα τα νερά, καλαμιώνες κτλ, δεν μπορούσε να επικοινωνήσει χωρίς βάρκα άνθρωπο. Από εδώ έχουν περάσει ο Άγρας, ο καπετάν Άγρας, ο Γκόνος, ο οποίος ήταν από το χωριό εδώ, από τον Άγιο Λουκά, ο Δεμέστιχας και πολλοί άλλοι, ας πούμε, οι οποίοι, ας πούμε, συναντιόταν σε αυτό το εξοκλήσι εδώ. Σήμερα κάθε γιορτή του Αγίου Νικολάου 6 Δεκεμβρίου μαζεύεται όλος ο κόσμος και από τα γύρω χωριά και έρχονται εδώ σαν είδος πανηγύρι δηλαδή. Βρισκόμαστε στον ταμιευτήρα του αρδευτικού έργου που δημιουργήθηκε το 1978, ξεκίνησε και τελείωσε το 1988. Εδώ συλλέγονται τα νερά από τον Αλιάκονα μέσω της Διόρυγος του 66 που λέμε, και από εδώ διαμέσου της Διόρυγος έχει μία διόρυγα από εδώ που οδεύεται το νερό στα αντιλιοστάσια. Τα αντιλιοστάσια με τις πομόνες και τους ηλεκτροκινητήρες, υπογείως μεσολυνώσεις σε όλα τα χωράφια. Και αρδεύονται όλα τα χωράφια εδώ γύρω στα 26.000 στρέμματα. Εκ των οποίων τα 2.000 περίπου είναι χωράφια των κατοίκων της Ακρολίμνης. Το έργο ανήκει στο ΤΟΕΒ Κρίας Βρύσης, τοπικός οργανισμός Αιγείων Βελτιώσεων. Το ΤΟΕΒ πληρώνει τα νερά στο ΓΟΕΒ, για τα νερά είναι υπεύθυνο το ΓΟΕΒ. Και μετά ο κάθε παραγωγός πληρώνει σύμφωνα με τα στρέμματα που έχει, γύρω στα 20 ευρώ το στρέμμα για τη χρήση που κάνει.
Αυτό το έργο ήταν ένα έργο πνοής για την Ακρολίμνη, Κρύα Βρύση, για τον ευρύτερη περιοχή, διότι χωρίς αυτό το έργο παραγωγές δεν θα γινόταν. Θα ήταν μειωμένες κατά το 1/3. Όλα αυτά τα εργαλεία τα έχω κρατήσει εδώ πέρα για να θυμηθώ, ας πούμε, τα παιδικά μου χρόνια που δούλεψα με αυτά τα εργαλεία και τα έχω έτσι σαν θύμιο. Από 12 χρονών έχω ορφανέψει, έχω αναλάβει τις οικογενειακές υποχρεώσεις και πήγαινα στο χωράφι με τα βόδια να οργώσουμε τις παραγωγές όλες αυτές. Το πρώτο που έχουμε εκεί πέρα είναι το άρωτρο που οργώναμε το χωράφι. Μετά είναι η σβάρνα που ψιλοκόβαμε το χωράφι για να σπείρωμε. Μετά ήταν η σπαρτική μηχανή. Σπέρναμε με τα βόδια σειρά-σειρά, καλαμπόκια ή βαμπάκια, αυτά που είχαμε εκεί τον καιρό. Αφού μεγάλωναν τα καλαμπόκια ή τα βαμπάκια, είχαμε τη σκαλιστική μηχανή. Καμιά φορά έρχεται κανένας από αυτό και από συζήτηση και λέμε τα παλιά τα χρόνια πώς δουλεύαμε, πώς φτιάναμε. Και τα κρατάμε έτσι και τα βλέπουν πολλοί, ας πούμε, που τώρα τα παιδιά μας τα βλέπουν και λένε με αυτά πώς οργώνατε, πώς κάνατε, ας πούμε, κάτι τέτοιο πράγμα. Εμείς είμαστε εδώ μια ομάδα ανθρώπων, ένα τμήμα του Πολιτιστικού Συλλόγου Ακρολίμνης. Συμμετέχουμε στις εκδηλώσεις, στις δραστηριότητες του Συλλόγου. Προσπαθούμε εδώ να διασκεδάσουμε εμείς με τον κόσμο, τα παιδιά μας, ψυχαγωγία, άθληση και γενικά να είμαστε κοντά στη φύση. Εδώ είναι εγκαταστάσεις ιδιωτικές, δικές μας εγκαταστάσεις. Μας παραχώρησε κάποιος ιδιώτης στο χώρο. Ιδιαίτερη βοήθεια δεν έχουμε από Δήμο και από άλλους φορείς. Αγαπάμε το άλογο, το κυριότερο. Μας προσφέρει, το άλογο έχει προσφέρει πολλά στον άνθρωπο. Μας προσφέρει και εμάς και αυτή τη στιγμή. Ξεφεύγουμε από πολλά προβλήματα. Γενικά διασκεδάζουμε, περνάμε καλά, είμαστε καλά. Άλογα έχουμε από όλες τις ράτσες, ανάλογα με την προτίμηση του ΙΠΕΑ. Έχουμε και ντόπια ελληνικά. Εντάξει, συνήθως οι καινούργοι προτιμάνε τα ξένα, τα πιο γρήγορα, τα πιο αυτά, αλλά να μην ξεχνάμε και την παράδοσή μας, από πού, ποιοι είμαστε και από πού ξεκινήσαμε, το κυριότερο. Εμείς προσπαθούμε, ας πούμε, να κρατήσουμε τις παραδόσεις μας και αυτά. Τις φυλές αλόγων, τις παλαιότερες, καλές είναι και οι καινούργιες, αλλά να μην ξεχνάμε και τις δικές μας, τα ντόπια πράγματα, μην ξεχνάμε τις ρίζες μας, το κυριότερο. Θα πάμε σε ένα οικολογικό πάρκο εδώ κοντά, του Δημοτικό Πάρκο είναι, το οποίο ο Δήμος το έχει κάνει για τέτοιου είδους εκδηλώσεις, συγκεντρώσεις. Είμαστε στην Ακρολίμνη λοιπόν, που όπως είπαμε αναπτύχθηκε μετά το 1936 και μετά την αποξήρανση της λίμνης. Πού είναι εδώ όλοι οι ομιλητές, οι συνομιλητές μου? Σας μετακινούν, ποιος ευθύνεται για αυτά τα πράγματα? Θα μου πείτε δύο κουβέντες για το χωριό? Εμείς είμαστε από εδώ. Μπράβο, εσάς ήθελα, ελάτε πιο μπροστά. Τόση ώρα τον ψάχνω, πήγε κρύφτηκε. Καλώς σας βρήκα. Πόσο χρονό είστε? 82. Μπράβο, επιτέλους θα μου τα πει κάποιος από πρώτο χέρι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Για πείτε μου από πρώτο χέρι τι γίνεται εδώ στην περιοχή, που τη θυμάστε εσείς από τα τότε. Εδώ στην περιοχή, κατά πρώτον, θα μιλήσουμε για τις παραγωγές. Τα μέρη μας είναι πάρα πολύ εύπορα. Ναι. Παράγουμε απ' όλα. Ναι. Πλην φιστίκι και μαύρο πιπέρι. Και μαύρο πιπέρι, δεν παράγετε μαύρο πιπέρι? Τα άλλα όλα πολύ με στενοχωρείτε. Δηλαδή, αν πει κανένα παιδάκι κακές κουβέντες, τι του λέτε, τι θα σου βάλω στη γλώσσα? Κόκκινο πιπέρι. Δεν καίει τόσο πολύ. Κοιτάξτε, το κόκκινο πιπέρι γίνεται εδώ στην Αριδαία. Μάλιστα, γι' αυτό πάτε στα κοντά. Έχει εργοστάσιο. Ωραία.
Όσο κατά τα άλλα, καλά είμαστε, συμφιλειωμένοι είμαστε. Ναι. Υπάρχουν 3-4 φυλές εδώ. Εγώ είμαι βλάχος. Ναι. Ξέρετε τι Σας θα πει φαίνεται, βλάχος? πώς δεν ξέρω. Βίνι Βίτσι. Από τα μεγάλα λιβάδια το πάει. Ναι. Υπάρχουν εντόπιοι, γηγενείς, Ναι. υπάρχουν πόντοι που ήρθαν από τα μέρη της Τουρκίας. Δόξα τω Θεώ, είμαστε όλοι φυσιολογημένοι, αγαπημένοι, ναι, πολύ ωραία. αγαπημένοι. Ωραία, πολύ ωραία μου τα είπατε. Ναι. Να είστε καλά. Λοιπόν, έτσι με μια πρώτη γεύση από το τι θα πούμε και στη συνέχεια, είδατε λοιπόν ότι κυρίως μιλάμε για αγροτικό τόπο. Πάμε όμως να χορέψουμε και αμέσως μετά συνεχίζουμε εδώ με τους ντόπιους και όλους τους άλλους κατοίκους που ζουν εδώ, συμφιλειωμένοι, να τα πούμε. Είπαμε λοιπόν ότι εδώ στην περιοχή είναι πολύ σημαντικά φυσικά τα αγροτικά προϊόντα, όμως και ο πολιτισμός, όπου όπως είδατε έχουν δικές τους ομάδες ανθρώπων που αγαπούν τον πολιτισμό, Άννα, λοιπόν, και συμμετέχουν με τον καλύτερό τους εαυτό, όπως κατάλαβα. Σας καλωσορίζουμε στην όμορφη Ακρολίμνη. Ονομάζομαι Ιφαντίδου Άννα και είμαι η πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου της Ακρολίμνης. Ο Σύλλογος της Ακρολίμνης ιδρύθηκε το 1985, όμως λόγω οικονομικών προβλημάτων διαλύθηκε.
Έτσι, το 2006 ενεργοποιήσαμε τον ήδη υπάρχον. Χορεύουμε χορούς από όλη την Ελλάδα. Ήπειρο, Μακεδονία, Πόντο, Θράκη, νησιωτική Ελλάδα. Σκοπός μας είναι και νησιωτική. Σκοπός του Συλλόγου είναι η διάδοση και η διάσωση της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την ΕΡΤ3 που κάνει αυτή την προσπάθεια, που βοηθάει όλη την περιφέρεια και ειδικά τα χωριά, να το πω καλύτερα, να δείξουν αυτό που έχουν. Πιστέψτε με, αξίζει τον κόπο. Και θέλω να ευχαριστήσω όλους τους κάμεραμαν, τον Γρηγόρη, τον Μάκη, τον Θέμη, εσάς την ίδια, τη Δήμητρα, γιατί για πρώτη φορά έζησα μαζί τους την κούραση και τον κόπο που τραβάνε σε κάθε εκπομπή. Από τον ήλιο, το κρύο, τη βροχή. Να βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους, παιδιά, αξίζουν τον κόπο. Δεν μου λες, Άννα, πώς συνδύασες τη ζωή σου με έναν άντρα ο οποίος διεθνής ποδοσφαιριστής, δεν ξέρω τώρα τι κάνει, παλέμαχος είναι προφανώς. Ναι, και προπονητής ποδοσφαίρου. Είμαι κοπέλα από την Κρύα Βρύση, όμως πιστέψτε με ότι αγαπάω πολύ την Ακρολίμνη. Έτσι, όταν πήγαινα σχολείο, γνώρισα το σύζυγο, με πήρε μαζί του και έμαθα πάρα πολλά πράγματα που έπρεπε να μάθω για τον αθλητισμό. Αθλείς εσύ ίδια? Ήμουνα αθλήτρια της ενόργανης γυμναστικής, όλη μου η οικογένεια είναι αθλητές. Α, και τα παιδιά σου? Και τα παιδιά μου, η κόρη μου είναι βαδίστρια και ο γιος μου έπαιζε ποδόσφαιρο και είναι αθλητής του Τάικ Βοντό. Άρα λοιπόν, επειδή ο αθλητισμός συνάδει, ας το πούμε, με τον πολιτισμό, και βλέπω ότι επιλέξατε και αθλήματα που δεν είναι και τόσο διαδεδομένα. Μπορεί το ποδόσφαιρο να αγαπιέται πάρα πολύ, αλλά τα άλλα δεν είναι του ίδιου βεληνικούς. Ναι, ειδικά το βάδι είναι πάρα πολύ επώδυνο και δύσκολο, όπως και το Τάικ Βοντό. Όμως πιστέψτε με, ο αθλητισμός κάνει πολλούς σωστούς ανθρώπους. Το έχω βιώσει. Εδώ ο κόσμος αθλείται? Αθλείται ο κόσμος εδώ. Έχει ποδοσφαιρική ομάδα με μικρούς πιτσιρικάδες ποδοσφαιριστές. Εκτός του Χρήστου έχουμε βγάλει το Θεοδοσιάδη, έχει βγει μάλλον καλύτερα στο ποδόσφαιρο ο Θεοδοσιάδης, ο Σάκης, που έχει παίξει στο Λεβαδιακό, στην Άουσα και σε άλλες ομάδες, δεν θυμάμαι ακριβώς πού. Ωραία. Όμως να ξέρετε ότι το ποδόσφαιρο είναι η επαρχία, παιδιά. 32 χρόνια στη ζωή μου έζησα κοντά σε αθλητές. Στείλτε τα παιδιά σας και στο σύλλογο να μάθουν να χορεύουν, γιατί γίνονται καλύτεροι άνθρωποι, αλλά και στον αθλητισμό, γιατί βάζουν σε μια τάξη τη ζωή τους. Πολύ σωστά. Μαζί σου είμαι, Άννα, μου τα είπες πολύ ωραία. Να πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα, απαραίτητο όπως γνωρίζετε, και επιστρέφουμε εδώ στην κεντρική πλατεία με την νεολαία του χωριού.
Λέγαμε και νωρίτερα ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι κάθε τόπου η νεολαία, η οποία πρέπει να ασχολείται και με τον πολιτισμό και με τον αθλητισμό, αλλά και όχι μόνο με αυτά, έτσι. Γιατί οι εποχές είναι δύσκολες και οι απαιτήσεις πολλές. Να ξεκινήσω με σένα. Ονομάζομαι Έλσα. Έλσα. Πόσο χρονό είσαι, Έλσα? 26. 26, άρα λοιπόν έχεις τελειώσει σχολείο, γυμνάσιο, λύκειο. Σπούδασες κάτι? Ξεκίνησα για φυσικοθεραπεία, αλλά δεν μπόρεσα να το τελειώσω. Ναι, και τι κάνεις τώρα εδώ στο χωριό? Εδώ είμαι εδώ και 8 χρόνια παντρεμένη σε αυτό το χωριό. Έχω ένα παιδάκι. Ασχολούμαι με το παιδί μου, με το σπίτι μου, με τις δραστηριότητες του παιδιού μου. Αυτά. Επέλεξες εσύ να παραμείνεις στην Ακρολίμνη ή να επιστρέψεις, φαντάζομαι, γιατί κάπου αλλού σπούδασες φυσικοθεραπεία? Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη. Δεν σου άρεσε η Θεσσαλονίκη, λοιπόν? Να το πάρω βαριά αυτό. Όχι, είναι ωραία Θεσσαλονίκη, ωραία είναι. Αλλά ερωτεύτηκες, τι έγινε τέλος πάντων? Να γνωριστώ με τον άντρα μου και έτσι. Και ο άντρας σου συνέχισε την καριέρα του, αλλά εσύ πήγες πίσω. Δεν πειράζει, όμως η μητρότητα είναι πολύ σημαντική και έχεις χρόνια να κάνεις αργότερα κάποια πράγματα. Είναι το πιο όμορφο πράγμα που μου έχει τύχει ο γιος μου. Γιατί έχουμε τη διαβίου εκπαίδευση τώρα, μην ξεχνάς. Λοιπόν, να έρθω εδώ στην Χριστίνα. Στη Χριστίνα. Για πες μου, Χριστίνα, εσύ για σένα και για τη ζωή σου. Λοιπόν, εγώ με λένε Χριστίνα, είμαι 30 χρονών, έχω τελειώσει νοσηλευτική, ΔΕΛΤΑ Ε, δεν εργάζομαι, διότι τα πράγματα λίγο πολύ γνωρίζουμε πώς είναι. Θα ήθελα πάρα πολύ να εργαστώ, κάνω πολλές προσπάθειες να εργαστώ. Εδώ πού να εργαστείς? Είδα ένα κέντρο υγείας στην Κρύα Βρύση. Στο κέντρο υγείας χρειάζεται αρκετή προϋπηρεσία. Εγώ έχω μόνο μια εθελοντική εξάμηνη. Ναι. Πιστεύω να καλύπτεται αυτό. Αλλά από τη μία, όταν παραδίδω τα χαρτιά μου ζητάνε περαιτέρω, πάνω απ' όλα χρειάζεται το κατάλληλο μέσο. Εφόσον δεν το έχω, το κατάλληλο μέσο, όχι να τα ακούνε κάποιοι. Χρειάζεται το κατάλληλο μέσο. Φυσικά και να το κάνουν. Στο 2011 ζούμε, βλέπουμε πώς είναι τα πράγματα, πώς κυμαίνονται. Δεν εργάζομαι. Καμιά φορά εδώ η περιοχή μας είναι αγροτική, παράγουμε ροδάκινα, μήλα σε κανένα εργοστάσιο. Ασχολείσαι με το αγροτικό? Όχι, πηγαίνουμε αρκετά κορίτσια εδώ στο χωριό σε εργοστάσια. Περιστασιακά. Μπράβο, περιστασιακά. 2-3 μήνες αυτό. Κατά τα άλλα είμαι κι εγώ μητέρα. Είμαι παντρεμένη, έχω 2 παιδιά. Αγόρι, κορίτσι. Κοριτσάκι και αγοράκι, 10 και 5 ετών. Πολύ ωραία, να σου ζήσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε Μικρή καλά. παντρεύτηκες λοιπόν? Μικρή παντρεύτηκα. 10 ετών αν μου λες. 21 χρονών, 20 χρόνια. Αλλά θα σε είδε. Ποιος είναι ο σύζυγος να τον δω? Ο σύζυγος είναι αυτός που μας αλλάξατε θέση. Α, γι' αυτό. Να τον δω. Εντάξει, πήρες και ωραίο άντρα, γιατί εδώ μιλάμε τώρα η Χριστίνα. Ταιριαστήκαμε απόλυτα σε αυτό. Ναι, για κράτα το μικρόφωνο, σύζυγε, εδώ να μας πεις και εσύ για τη ζωή σου. Ονομάζομαι Γιάννης. Λοιπόν, κάνατε παιδιά και στην πορεία μέσα εκεί τι βάλατε? Άρχισα να ασχολούμαι εγώ με τις οικοδομές. Τελείωσα το σχολείο, τεχνική σχολή, μηχανικός αυτοκινήτων. Δεν συνέχισα γιατί είχα τη δουλειά μου, οικοδομές. Από εκεί και πέρα βλέπουμε τα πράγματα όπως είπε τώρα και η γυναίκα. Τώρα σήμερα με μια γυναίκα η οποία δουλεύει τρίμηνα, με 2 παιδιά. Και εσύ με τις οικοδομές, που ξέρουμε πώς είναι η κατάσταση, δεν ξέρω αν στο χωριό διαφοροποιείται με κάποιον τρόπο. Μέχρι πριν 2 χρόνια καλά πηγαίναμε με τη δουλειά. Ναι, τώρα τι κάνετε? Τώρα αυτό πάλι, ασχολούμαι με τις οικοδομές. Αλλά λίγο ζόρικα τα βγάζουμε πέρα. Δόξα τω Θεώ να λέμε. Τα παιδιά πάνε εδώ σχολείο ακόμη. Ναι, δεν έχετε παραπανίσια έξοδα. Λαχανόκηπο έχετε στο σπίτι? Έχουμε και θερμοκήπιο, τουλάχιστον αυτά τα βασικά τα έχουμε. Ωραία. Οπότε, έτσι κάπως πρέπει να ζήσουμε όλοι οι Έλληνες για καμιά 10 χρόνια για να ξαναμπούν τα πράγματα στη θέση. Για να μπορέσουμε να τα βγάλουμε και πέρα. Στη συνέχεια, ναι, κράτα το μικρόφωνο να μου πεις το όνομά σου. Με λένε Σταυρούλα, είμαι 19 χρονών. Βασικά σπουδάω στη Θεσσαλονίκη. Τι σπουδάζεις, Σταυρούλα? Οικονομικό. Ναι. Και όταν έρχομαι εδώ πέρα, εδώ με τα παιδιά βγαίνουμε, αυτά. Από το οικονομικό τι ελπίζεις να βγεις? Εγώ βασικά θέλω εφορία τώρα. Να πας στην εφορία υπάλληλος? Παναγία μου. Και μόνο που το ακούω, ξέρεις τι σημαίνει εφοριακός υπάλληλος? Τι ωράριο και τι κλεισούρα έχεις στα γραφεία τους? Λίγο. Όταν θα πας εκεί θα σε δω. Πάντως το εύχομαι εφόσον το θέλεις. Εδώ εφορία υπάρχει κάπου που να στεγάζεται κοντά στο χωριό ή τίποτα? Στο χωριό δεν νομίζω. Τώρα δεν ξέρω. Παραπάνω. Ναι. Ας τελειώσω μια φορά. Και θα δεις. Για να ακούσω τον νεαρό.
Γεια σας, καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Καλώς σας βρήκαμε. Ονομάζομαι Γιώργος. Πες μου Γιώργο, λοιπόν, εσύ τι κάνεις? Εγώ είμαι από εδώ, είμαι στο Πολιτιστικό Σύλλογο, αποστασιοποιήθηκα για λίγο καιρό τώρα για οικογενειακούς λόγους, αλλά πάλι περιμένω να περάσει ο καιρός, να δραστηριοποιηθώ, γιατί τον αγαπάω το Σύλλογο και είναι κάτι που πρέπει να κρατήσουμε τις παραδόσεις έτσι όπως έχουν έρθει τα χρόνια, είναι το μόνο που μας έχει απομείνει. Πες μου τι σκέφτεσαι για το μέλλον αυτού του χωριού, τι φαντάζεσαι? Τι φαντάζομαι επειδή η περιοχή είναι αγροτικά, να προχωράνε τα αγροτικά προϊόντα. Δηλαδή να έχει ο κόσμος δουλειά, γιατί όλα από εκεί ξεκινάνε. Ναι. Είναι μια αλυσίδα, όπως ξέρουμε, άμα εδώ ο τόπος, άμα η αγροτιά δεν πάει μπροστά, είμαστε δυστυχώς τελειωμένοι. Ναι. Κάτι πρέπει να γίνει από τους ανωτέρους, από την ηγεσία, τα προϊόντα του τόπου που τα περισσότερα είναι η ροδακινοπαραγωγή. Ναι, οποροφόρα έχετε πολλά εσείς εδώ από ό,τι είδαμε. Μάλιστα. Αυτά να προχωρήσουν λίγο. Ωραία. Για να αναπτυχθεί ο τόπος. Να Και εγώ είστε καλά.